Καλώς ήρθατε στην Κολομβία. Βρισκόμαστε στην Μπογοτά, η οποία είναι η πρωτεύουσα της χώρας. Και πού είμαστε? Στην πλατεία Μπολιβάρ. Βρίσκεται στο κέντρο του ιστορικού κέντρου. Στην καρδιά του ιστορικού κέντρου. Θα ακούω τώρα λίγο ποιος έκανε λάθος? Θα τα σκοτώσω. Το παιδιά είναι γεμάτο περιστέρια, έχει κάτι τύπους με λάμα και διάφορα άλλα πράγματα. Θα σας δείξουμε τώρα, θα γελάσετε κι εσείς. Λοιπόν, φύγαμε. Λοιπόν, παιδιά, την πατήσαμε. Είχαμε ένα μικρό θεματάκι, ανεβήκαμε με τον drone και από ό,τι φαίνεται σε αυτή την πλατεία εδώ που είμαστε είναι το Παλάσιο da Justicia, δηλαδή το παλάτι της δικαιοσύνης. Έχει πολιτικούς και άλλα τέτοια κτίρια. Ήρθε η αστυνομία, μας ζήτησε διαβατήρια, δεν είχαμε μαζί μας. Μας πήραν τις ταυτότητες. Έπρεπε να σβήσουμε τα κλιπ από το κινητό. Ναι, υπάρχουν βέβαια στην SD. Υπάρχουν στην SD κάρτα του drone, αλλά τέλος πάντων. Ενδιαφέρουσα εμπειρία. Προσέξτε λοιπόν, σε αυτή την πλατεία απαγορεύεται να ανέβεις με τον drone και δεν φαίνεται μέσα στο application του drone για όσους κουβαλάνε drone και θέλουν αυτό να τραβήξουν εδώ. Αν το κάνετε, κάντε το από μακριά για να μην σας δουν. Ναι, τέλος πάντων θα σας το δείξουμε και από εδώ κάτω. Έτσι φαίνεται, είναι full στα περιστέρια. Τα λάμα είναι λίγο παραπέρα. Έρχονται. Ορίστε, έχουν κάνει τα περιστέρια επιχείρηση. Τα ταΐζουν και σου βάζουν φαΐ στα χέρια για να ανέβουν στα χέρια σου και τραβάνε βίντεο και φωτογραφίες. Έχει πολιτές από διάφορα πραγματάκια, πατατάκια, παστέλια και άλλα τέτοια. Το λάμα, έχει κι άλλο λάμα εκεί, όπου ανεβαίνουν οι τουρίστες και κάνουν βόλτα. Εδώ είναι ένα παιδάκι που κάνει βόλτα με το λάμα. Εδώ έχουμε ένα κολομβιανό καφέ. Για να δούμε τι γεύση έχει λοιπόν. Muy rico. Muchas gracias. Πολύ νόστιμο, παιδιά μου. Perfecto. Έχουμε συνειδητοποιήσει ότι έχει άπειρη κίνηση στην πόλη. Πανικός. Και όχι μόνο αυτό, έχει ένα μικρό πεζοδρόμιο για να περπατήσεις ως πεζός που ούτε καν καταφέρνεις. Είναι πολύ πιθανό να σε πατήσουν αυτοκίνητα, ποδήλατα, πατίνια. Είμαστε εδώ στην Καντελαρία και περπατάμε και βλέπουμε ότι υπάρχουν πολύ ωραία σπιτάκια από την εποχή της απεικιοκρατίας. Εδώ βλέπουμε τη βιβλιοθήκη τους και ένα πολύ ωραίο άγαλμα που λέγεται Μινέρβα. Εδώ είναι η βιβλιοθήκη Luis Ángel Arango και βλέπουμε γενικότερα ότι υπάρχουν πάρα πολλά μουσεία σε αυτή την οδό. Έχουμε παρατηρήσει γενικά ένα φαινόμενο ότι το πρωί έχει ήλιο και ωραίο καιρό και κατά το μεσημέρι βρέχει, βγάζει σύννεφα και χαλάει πάρα πολύ. Άρα αν θέλετε να απολαύσετε την πόλη, παιδιά, ελάτε νωρίς το πρωί για να την πετύχετε με ήλιο. Gracias. Είμαστε στο Parque de los Periodistas Gabriel García Márquez και βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια παιδιά εδώ που κάνουν κάτι πολύ ενδιαφέρον. Πρόβες στο χορευτικό τους. Μάλλον αυτό είναι. Ταυτόχρονα βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια μαγαζάκια εδώ τα οποία πουλάνε ρούχα και διάφορα σουβενίρ, καπελάκια, μπλουζίτσες, διάφορα πραγματάκια. Και παραπέρα έχουμε τα γράμματα της Μπογοτά. Ακριβώς. Και ακριβώς δίπλα έχουμε και μια περίεργη κατασκευή με ένα άγαλμα μέσα. Μια πολύ ενδιαφέρουσα κατασκευή. Μαντεύω ότι το άγαλμα είναι του Gabriel García Márquez, μιας που το όνομα του πάρκου είναι ακριβώς το ίδιο. Πάμε σιγά σιγά προς το τελεφερίκ. Πάμε να ανέβουμε στο βουνό. Parroquia de Nuestra Señora de las Aguas. Βρήκαμε κάτι φρουτάκια εδώ. Πολύ ωραία, παιδιά. 3.000 το ένα. 3.000. Ακριβό. Πώς μας φάνηκαν τα φρούτα?
Νόστιμα. Ωραία. Πολύ καλά, παιδιά. Ναι. Η παπάγια ιδίως μου άρεσε πολύ και ο ανανάς φυσικά είναι πολύ ωραίος και ζουμερός. Αξίζει. Το μάγκο ήταν λίγο ξινό σήμερα, αλλά την πρώτη μέρα που φάγαμε ήταν τέλειο. Μπορεί να ήταν λίγο άγουρο, θα συνεχίσουμε να τρώμε κάθε μέρα και θα σας πούμε στο τέλος πώς φάνηκε. Δείτε εδώ αυτά τα περιστέρια. Κάθονται στην άκρη του νερού. Νομίζω ότι κάτι τρώνε μέσα από το νερό, δηλαδή τους έρχεται έτοιμο το φαγητό. Και επίσης παρατήρησα ότι βουτάνε και το κεφάλι τους μέσα για να δροσιστούν. Εγώ νομίζω ότι απλά δροσίζονται. Μπορεί και αυτό. Πηγαίνοντας προς τη βάση για να πάρουμε το τελεφερίκι για το βουνό Μονσεράτε, έχει πάρα πολλούς πολιτές που πουλάνε νεράκια, γλυκάκια, φρούτα, ηλεκτρολίτες και διάφορα τέτοια. Πολλοί άνθρωποι επιλέγουν να κάνουν τη διαδρομή με τα πόδια, αλλά εμείς επιλέγουμε να πάρουμε το τηλεφερίκι, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο. Και κατεβαίνοντας θα πάρουμε το λεγόμενο φουνικουλάρ, που είναι ένα τρενάκι. Μερικά από τα πράγματα που πουλάνε επίσης είναι κόκκους καφέ και επίσης φύλλα κοκαίνης. Η ουρά είναι τεράστια. Είναι Σάββατο, παιδιά. Όποιος θέλει να ανέβει στο βουνό, καλύτερα να το κάνει όχι Σάββατο, όχι Κυριακή, αλλά Δευτέρα με Παρασκευή. Γιατί εδώ το Σαββατοκύριακο γίνεται χαμός. Είμαστε ήδη μισή ώρα στην ουρά και δεν ξέρω πόσο ακόμα χρόνο έχουμε. Σε λίγο φτάνουμε, το βλέπω. Βλέπω αυτό στο τούνελ. Παιδιά, η ανάβαση και η κατάβαση για 2 άτομα κοστίζει περίπου 9 ευρώ και ανεβαίνουμε περίπου 500 μέτρα. Επίσης, να πούμε ότι άμα θέλετε να ανέβετε με τα πόδια, γίνεται, αλλά παίρνει 3 ώρες και 40 λεπτά. Έχει σκαλοπάτια που πάνε γύρω-γύρω. Και συνίσταται για αυτούς που έχουν πάρα πολύ καλή φυσική κατάσταση. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να το κάνουμε, απλώς δεν θέλουμε να χάσουμε 3,5 ώρες τραβώντας βίντεο την ανάβαση. Αυτά. Γι' αυτό δεν το κάνουμε. Βλέπουμε αυτούς που κατεβαίνουν από το φουνικουλάρ και εμείς περιμένουμε για να ανέβουμε στο φουνικουλάρ. Είμαστε μέσα στο φουνικουλάρ και είναι πίτα. Βρισκόμαστε στα 3.152 μέτρα εδώ και εμείς προσωπικά δυσκολευόμαστε λίγο να ανασάνουμε γιατί φτάσαμε εδώ πριν λίγες μέρες. Εγώ θα έλεγα ότι μας έχει κοπεί ανάσα από την ομορφιά του τοπίου. Καλά, ναι, και από αυτό αλλά και από το υψόμετρο. Να πούμε δηλαδή ότι η Μπογοτά με το που φτάσεις ήδη βρίσκεσαι σε ένα υψόμετρο περίπου 2.600 μέτρα. Άρα αν ανέβεις άλλα 500 για να είσαι εδώ, τα πνευμόνια μέχρι να προσαρμοστούν θέλουν λίγη ώρα. Αλλά να πούμε ότι έχει το εξής ενδιαφέρον εδώ, ανεβαίνοντας προς την εκκλησία. Δηλαδή θα φτάσουμε σε μια εκκλησία τέρμα πάνω, σε ένα μοναστήρι να το πούμε. Εκεί πάνω. Όλη η διαδρομή είναι διακοσμημένη με τα πάθη του Χριστού. Υπάρχουν δηλαδή διάφορα βήματα, διάφορες στάσεις, αν θέλετε, που κουβαλάει τον Σταυρό, που πέφτει για την πρώτη φορά, που συναντάει τη μητέρα του κλπ. Τα οποία θα σας δείξουμε και εδώ στα πλάνα. Και επίσης είδαμε και κάποιους να προσεύχονται μπροστά από αυτά τα αγάλματα. Γονατιστοί, ξυπόλοιτοι, να προσεύχονται μπροστά στα αγάλματα ακριβώς. Έχουμε μάθει, έχουμε ακούσει ότι έρχονται πολλοί εδώ πάνω ουσιαστικά για αυτό το σκοπό. Η ιστορία του Μονσεράτε είναι στενά συνδεδεμένη με τη θρησκεία και την ανάπτυξή της στην Μπογοτά. Στην κορυφή του βουνού βρίσκεται το μοναστήρι Santa Cruz de Monserrate, το οποίο ιδρύθηκε τον 17ο αιώνα από οι Ιησουήτες μοναχούς. Η εκκλησία του Μονσεράτε είναι αφιερωμένη στην Μαρία, την Παναγία, και είναι ένα από τα πιο σεβαστά προσκυνήματα της Κολομβίας. Και έχουμε εδώ αλμοχάμπανα και εμπανάδας. Για την ακρίβεια το δικά μου είναι αρέπας. Αρέπας και αλμοχάμπανα. Πάμε να το δοκιμάσουμε για πρώτη φορά. Πώς φαίνεται λοιπόν? Λοιπόν παιδιά, είναι πεντανόστιμο. Τι έχει μέσα? Νομίζω έχει αυγό, κοτόπουλο και κιμά. Και κιμά. Ωραία. Για να δούμε και το δικό μου. Εμένα είναι μόνο με τυρί. Ninguna iglesia, aparte de ustedes, intereses se acumulen en su cuenta. Λοιπόν, όλα αυτά που φάγαμε και το καφεδάκι εδώ πέρα, μάλλον σοκολατίτσα, κάνουν περίπου 3,5 ευρώ στο σύνολο. Τίμια. Τίμια, ήταν νόστιμα, ωραία, καλά ήταν. Ωραία.
Gracias. Μετά από πολλή ώρα αναμονής, φτάνουμε και πάλι. Σε ένα γεμάτο βαγόνι. Τώρα μας έφτιασε παιδιά με το που κατεβήκαμε από το τελεφερίκ και τώρα δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Θα πηγαίναμε σε μουσεία ή να εξερευνήσουμε την πόλη, αλλά τρέχει πάρα πολύ. Με αυτή τη βροχή δεν γίνεται να κινηθούμε, οπότε θα περιμένουμε λίγο να κοπάσει και είτε θα πάρουμε κάποιο ταξί, κάποιο Uber, είτε θα φύγουμε με τα πόδια μόλις κοπάσει. Το βλέπω. Ο καιρός της Μπογοτά είναι πολύ απρόβλεπτος, πολύ ενδιαφέρον. Ξεκινάει με ήλιο, όπως είπαμε, ανοιχτό ουρανό, ζέστη και μετά συννεφιά, βροχή, κρύο, αλλάζουν όλες Εγώ οι θα έλεγα εποχές. ότι είναι προβλέψιμος πλέον. Πρωί έχει ήλιο και ζέστη, σκάς. Και μετά έχει βροχή και κρύο. Χρειάζεται μπουφάν. Ακριβώς. Και το βράδυ αρκετό κρύο. Έχουν δηλαδή 4 εποχές μέσα σε μία μέρα. Ακριβώς. Πάλι καλά που δεν χιονίζει να λέμε. Ακόμα. Φτάσαμε λοιπόν στο μουσείο του Σιμών Μπολιβάρ. Για την ακρίβεια, το πλήρες όνομά του, παιδιά, είναι Σιμών Χωσέ Αντώνιο de la Santísima Trinidad Bolívar y Palacios. Και πάμε να μπούμε. Το Μουσείο Σιμών Μπολιβάρ βρίσκεται στο κέντρο της Μπογοτά, την πρωτεύουσα της Κολομβίας, και φιλοξενεί μια εκτενή συλλογή αντικειμένων και τεκμηρίων από τη ζωή και τον αγώνα του Σιμών Μπολιβάρ. Η συλλογή περιλαμβάνει προσωπικά αντικείμενα, επιστολές και αναμνηστικά που συνδέονται με τον ηγέτη της ανεξαρτησίας και την ιστορία της Κολομβίας. Ο Σιμών Μπολιβάρ γεννήθηκε στη Βενεζουέλα το 1783 και ήταν υπεύθυνος για τη διάσπαση των Ισπανικών αποικιών στη Νότια Αμερική, δημιουργώντας τη Βενεζουέλα, την Κολομβία, τον Ισημερινό, το Περού και τη Βολιβία. Αποκαλούμενος El Libertador, δηλαδή ο απελευθερωτής, ο Μπολιβάρ είναι σύμβολο της ελευθερίας και της ενότητας των λαών της Λατινικής Αμερικής. Λοιπόν, παιδιά, που λέτε, αυτό ήταν το σπίτι του Μπολιβάρ και έχει μετατραπεί σε μουσείο. Νομίζω ότι άξιζε. Τα άξιζε τα λεφτά του. Έτσι. Όλα τα ευρώ, κάθε ευρώ. Έκανε 80 cents για να βγούμε. Και εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε κάποιες σημαίες και βλέπουμε και τον Μπολιβάρ. Ακριβώς, εδώ έχουμε ένα άγαλμα του Μπολιβάρ και από ό,τι κατάλαβα αυτές οι σημαίες είναι οι σημαίες των κρατών, τα οποία τότε φυσικά ήταν όλα υπό την αιγίδα του Μπολιβάρ και όλα απελευθερώθηκαν από την Ισπανική Αυτοκρατορία χάρη στον απελευθερωτή Μπολιβάρ, τον οποίο βλέπουμε εδώ. Να πούμε ότι έχει και πολύ ωραίο κήπο πάντως γύρω από το σπίτι. Ο κήπος είναι πολύ όμορφος όντως. Δες εδώ ένα δέντρο, τερατάκι. Ένας θεός ξέρει πόσα μέτρα είναι και πόσων εκατοντάδων ετών είναι. Ναι. Εδώ βρέχει κάθε μέρα, οπότε είναι δωρεάν πότισμα για 200 χρόνια και γίνεσαι τερατάκι άμα είσαι δέντρο. Λοιπόν, περπατάμε. Πάμε για το επόμενο μουσείο. Hey, παρίστανε ότι είσαι ενθουσιασμένη για το επόμενο μουσείο. Μουσεία! Πάμε σε ένα μουσείο! Παντελής έλλειψη κουλτούρας. Ντροπή της. Παιδιά, αν ήταν μουσείο pole dancing, μια χαρά ενθουσιασμένη θα ήταν. Επειδή είναι μουσείο χρυσού και δεν της αρέσουν τα λεφτά και ο χρυσός και αυτά τα πράγματα, σου λέει. Μου Τέλος αρέσουν τα πάντων. λεφτά. Αρκεί να τα χρησιμοποιεί για ταξίδια. Ακριβώς, της αρέσει να τα ξοδεύει, όχι να τα κοιτάει. Πολύ ωραίος λοιπόν αυτός ο τοίχος με τα graffiti, παιδιά. Μου άρεσε, είναι εδώ στο κέντρο. Περπατάμε να βρούμε ένα επόμενο μουσείο και περάσαμε να ρίξουμε μια ματιά. Θα το βρείτε στο Google Maps ως graffiti. Εδώ έχει πολλά graffiti, κάνουν διάφορα στην πόλη και είδαμε τις προάλλες να κάνουν live graffiti σε ένα κτίριο. Σκαρφαλώνανε και κάνουν graffiti. Έχουν μάλλον κουλτούρα εδώ στην πόλη και νομίζω ομορφαίνει κιόλας. Άμα έχει τόσα κτίρια, Ναι. καλό να τα ομορφύνεις με λίγα graffiti. Λοιπόν, εδώ παιδιά συναντήσαμε κάτι ελληνικό. Βλέπουμε τη λέξη
genocidio, το οποίο σημαίνει γενοκτονία, και βλέπουμε από κάτω έχουν γράψει και τον ορισμό που βλέπουμε ότι βγαίνει από το γένος, και φυσικά η άλλη ρίζα είναι λατινική. Αλλά όπως και να έχει, βρήκαμε κάτι ελληνικό μέσα στα γκράφιτι μέσα στην Μπογοτά. Καλώς ήρθατε στο Μουσείο Χρυσού της Μπογοτά. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Το Μουσείο Χρυσού της Μπογοτά είναι το πιο σημαντικό μουσείο στην Κολομβία και ένα από τα μεγαλύτερα μουσεία αφιερωμένα στο χρυσό και την προκολομβιανή τέχνη. Ιδρύθηκε το 1939 και ανήκει στην Κεντρική Τράπεζα της Κολομβίας. Το μουσείο φιλοξενεί πάνω από 55.000 αντικείμενα, κυρίως χρυσά, που προέρχονται από διάφορες αυτόχθονες φυλές της Κολομβίας. Η έκθεση καλύπτει την ιστορία και τη χρήση του χρυσού από τους προκολομβιανούς πολιτισμούς όπως η Μουίσκα, η Ταϊρώνα, η Ζενού και άλλοι. Στο μουσείο μπορείς να δεις χρυσά αντικείμενα που είχαν καθημερινή χρήση όπως εργαλεία, κοσμήματα και σχέδια. Υπάρχουν εκθέματα που αφορούν τα μουσικά όργανα που κατασκευάζονταν από χρυσό ή άλλα πολύτιμα μέταλλα. Ο χρυσός για τους προκολομβιανούς λαούς της Κολομβίας δεν ήταν απλώς ένα πολύτιμο μέταλλο, αλλά είχε θρησκευτικό και συμβολικό χαρακτήρα. Χρησιμοποιούνταν σε τελετουργίες, σε προσφορές προς τους θεούς και σε ιερατικές λειτουργίες. Για αυτούς, ο χρυσός ήταν σύμβολο του ήλιου και της ζωής. Βρισκόμαστε δίπλα στην πλατεία Σανταντέρ και έχει πάρα πολύ κίνηση. Έχει πολιτές, κόσμο, είναι full. Εδώ τηγανίζουνε παιδιά, τηγανίζουνε μπριζολάκια, έχει φαγητά, έχει πιχλιπίδια, έχει απ' όλα. Να δείτε εδώ. Ωραία πράγματα. Μουσικούλες, χαμός. Καλή παιδιά, Μπράβο τους. Εγώ είμαι εντυπωσιασμένη. Μπορείτε να πω και εγώ να κάνω. Ναι. Να πούμε ότι εδώ γίνεται, παιδιά, ένας πανικός από κόσμο, πιθανώς γιατί είναι Σάββατο. Εδώ είμαστε κοντά στην πλατεία Μπολιβάρ που ξεκινήσαμε το πρωί ουσιαστικά και είναι πεζόδρομος. Έχει πεζοδρομηθεί, έχει κλείσει, δεν περνάνε αυτοκίνητα από εδώ. Γίνεται παζουλισμός, δηλαδή πραγματικά πουλάνε ό,τι μπορεί να φανταστεί οποιοδήποτε. Τα μαγαζιά είναι ταυτόχρονα ανοιχτά, αλλά έχουμε και πλανόδιους και φυσικά προσέχουμε, έχουμε λίγο το νου μας γιατί μας είπανε φυσικά όπου έχει πολύ κόσμο μπορεί κάποιος να σου πάρει το κινητό, να σου αρπάξει την κάμερα, θέλει λίγο προσοχή. Ως τώρα όμως μια χαρά. Όλα φαίνονται καλά. Λένε ότι όταν πέφτει το φως του ηλίου η πόλη γίνεται λίγο πιο επικίνδυνη. Οπότε και εμείς εντάξει, κινούμαστε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αργότερα θα πάμε για κανένα ποτάκι μόλις πέσει ο ήλιος. Ο ήλιος που λέει ο λόγος. Ο ήλιος που λέει ο λόγος, γιατί εντάξει με τέτοια συννεφιά που έχουμε, αυτό δεν το λέμε και ήλιο, αυτό δεν είναι ήλιος. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε λοιπόν την κολτούλα μας. Και τώρα παιδιά θα σας δείξουμε την ζώνα Τε ή αλλιώς ζώνα Ρώσα. Εδώ πολλοί βγαίνουν το βράδυ για ποτάκι, για φαγητό.
πάμε να ρίξουμε μια ματιά στο Μητροπολιτικό Πάρκο Σιμών Μπολιβάρ. Φύγαμε. Λοιπόν, εδώ συναντήσαμε παιδιά ένα πάρκο καλλισθενικής γυμναστικής και η Νίκη φυσικά δεν μπόρεσε να αντισταθεί. Φαίνεται καταπληκτικό, τι να κάνουμε. Πάμε λοιπόν για μια προπονησούλα. Φρουτάκι για άλλη μια φορά. Παίρνει παντανό στο μάγκο. Τώρα θα δοκιμάσω. Ένα κυπελάκι γύρω στο μισό ευρώ, παιδιά. Όχι. Παντανόστιμο. Αυτά είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω τι είναι αυτό το φρούτο, παιδιά. Φαίνεται λίγο σαν. Άγουρο μάγκο. Σαν άγουρο μάγκο, για να δούμε. Θα πειραματιστούμε εδώ. Για πρώτη φορά λοιπόν. Είναι όντως άγουρο μάγκο. Τι γεύση έχει? Είναι λίγο ξινό, είναι λίγο σαν μήλο. Σαν μήλο. Σαν πράσινο μήλο. Τέλεια. Λοιπόν, παιδιά, βρήκαμε ένα εστιατόριο που λέγεται El Griego, που σημαίνει ο Έλληνας ή το ελληνικό. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Πήγαμε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχουμε μια φρυγιάτικη σαλάτα Και ένα πίτα γύρω κοτόπουλο. Απίστευτο. Βρήκαμε στην Κολομβία ελληνικό φαγητό. Έτοιμος. Πες μου, μοιάζει καθόλου με ελληνικό? Εγκρίνεις? Εγκρίνω. Αυτό εδώ ήταν το ξενοδοχείο που μείναμε. Ένας άνετος χώρος με καναπέ, ωραία θέα στην πόλη, κουζίνα και ένα πολύ βολικό υπνοδωμάτιο. Κάθε πρωί μας σέρβιραν πρωινό, κάτι που μας άρεσε πολύ και έκανε την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Η Μπογοτά είναι η τέλεια πόλη για όσους αγαπούν την κουλτούρα, την ιστορία και την αυθεντικότητα. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά φαγητά που δεν πρέπει να χάσεις είναι η αρέπα. Πρόκειται για μια πίτα από καλαμπόκι που σερβίρεται με διάφορες γεμίσεις όπως τυρί, κρέας ή ακόμα και λουκάνικα. Συγκεκριμένα στην πλατεία Μπολιβάρ που βρίσκεται στην καρδιά του ιστορικού κέντρου. Και για κάποιο λόγο για άλλη μια φορά θα σας μιλήσουμε σαν να είμαστε παρουσιαστές τηλεόραση. Είναι επειδή προσπαθώ να το απομνημονεύσω. Εντάξει. Βρισκόμαστε εδώ σε μια πλατιούλα Μπολιβάρ λέγεται, που είμαστε εντάξει στην Μπογοτά τώρα, ξέρεις τώρα δικαί μου. Πρωτεύουσα είναι η Μπογοτά. Ακριβώς. Θέλω και να το δούμε. Ας το δούμε. Τέλεια. Άμα θέλετε, άμα δεν θέλετε, πατήστε χ και βγείτε από το βίντεο, ξέρω εγώ. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στην Κολομβία. Βρισκόμαστε στην πρωτεύουσα, την Βολιβία. Μπολιβάρ! Η πρωτεύουσα της Κολομβίας είναι η Βολιβία. Σε περίπτωση που δεν το ξέρατε, ακούστε εδώ να μάθετε. Η Νίκη ξέρει πολύ καλά από γεωγραφία. Βρισκόμαστε στην Μπογοτά. Αχ, δεν μπορώ.
Βρισκόμαστε στην Μπογοτά, η οποία είναι η πρωτεύουσα της χώρας και συγκεκριμένα στο ιστορικό κέντρο, στην πλατεία Μπολιβάρ. Στην πλατεία Μπολιβάρ, η οποία βρίσκεται στην καρδιά του ιστορικού κέντρου, εντάξει, εκεί. Όχι, εντάξει. Πιο πολύ το λέω γιατί κάνεις. Κάνω. Προσπαθώ να σε φτάσω γιατί είμαι μύτης μου. Λέει ότι κάνω αυτό, το κάνω. Λέω το εξής, ότι λες. Καλώς ήρθατε στην πλατεία Μπολιβάρ, στο ιστορικό κέντρο, στην πόλη, εδώ στην Κολομβία. Και τώρα Δεν το κάνω αυτό. θα κάνω τα μαλλιά μου λίγο έτσι και θα στρίψω στο πλάι. Εδώ έτσι. Καλώς ήρθατε στην Κολομβία. Καλώς ήρθατε. Δεν μου αρέσει αυτό. Καλώς ήρθατε στην Κολομβία. Βρισκόμαστε στην πρωτεύουσα της χώρας, στην Μπογοτά, η οποία είναι η Μπογοτά. Και είμαστε στο ιστορικό κέντρο της Μπογοτά, γιατί δεν ξέρω τι λέω. Ακριβώς. Λοιπόν, άκου, θα τα πω όλα εγώ. Πάμε από την αρχή. Ναι. Καλώς ήρθατε στην Κολομβία. Βρισκόμαστε στην Μπογοτά και συγκεκριμένα στην πλατεία Μπολιβάρ που βρίσκεται στο κέντρο, στην καρδιά του ιστορικού κέντρου της πόλης. Δεν είπες ότι είναι η πρωτεύουσα της χώρας. Το ξέρουν τα παιδιά εδώ, δεν ξέρετε ότι είναι Ήρθε, μήπως Καλά. αγιογράφο.